Κυριακή το μεσομέρι μετά την εκκλησιά. Και παραπάνω και πρέπει πιστεύουν εμπιστεύουν στο Θεό, πα στην εκκλησιά. Είναι τυπικό τότε. Έρχονται σπίτι και η οικογένεια κάθεται γύρω από το τραπέζι. Όπως τρώσει η οικογένεια. Είναι παρακμάζον σύνδρομο τη παραδοσιακή κοινωνία σημείωση τούτο. Και οι εκκλησίες που είναι γεμάτες ακόμα, και το γεγονός ότι όλη η οικογένεια συνάδεται γύρω από το τραπέζι και μασουλούν το νέο ψητό, το οποίο είναι εφικτό για όλη την οικογένεια. Ακούεται για πρώτη φορά κυπριακός ήχος που έναν υπερτεχνολογικό μέσο το ράδιο. Το οποίο είναι πιο ανεπτυγμένο προφανώς που την εφημερίδα. Και παίζει κάτι παλιό. Και παίζει κάτι το οποίο έπρεπε να είχε εξαφανιστεί. Τούτο που μόνο του είναι μια τεχνολογική νομιμοποίηση. Το σκέτς είναι η ρομαντική λογοτεχνία της Κύπρου. Στη στιγμή που εξαφανίζεται το χορκό, το ρομαντικοπιά. Είναι υπέρ των καλών, είναι υπέρ των φτωχών. Είναι ενταξικό το σκέτς, αλλά έχει όλη τη θεματολογία που μπορεί να βρει στη λογοτεχνία του 19ου αιώνα του ρομαντισμού. Το σκέτς καλλιεργήθηκε, το κυπριακό σκέτς, για να καταλαβαίνει ο άλλος από τι θα αποσταθιοποιηθεί. Στην Αγγλία η τηλεόραση και οι σειρές της τηλεόρασης εθάρρυναν την χρήση τοπικών διαλέκτων. Liverpool, Manchester. Δηλαδή ο κόσμος μιμήθηκε αυτές τις διαλέκτους και τις έκανε αποδεκτές σε αυτούς που μιλούν τα αγγλικά της βασίλισσας. Εδώ δεν έγινε αυτό. Εδώ το τι έγινε είναι ότι ο άλλος ακούει τα κυπριακά για να ακούει πώς μιλούσαν στο χωριό του ή παππούδες του. Γιατί τελικά το επικράτησε στο ραδιόφωνο της εποχής να παίζει σκέτς και όχι θέατρο μας? Κοίτα, μα το ραδιόφωνο δεν πάει πολλά πίσω στην Κύπρο. Δηλαδή δεν υπάρχει η κουλτούρα κόσμου που να κάνει προγράμματα για το ραδιόφωνο. Αντίθετα, όταν μετά από την εισβολή έκαναν συνεντεύξεις κόσμου να μας περιγράψετε το κατεχόμενο χωριό σας. Οι πιο πολλές συνεντεύξεις ήταν ξύλινες. Ήταν το χωριό μου είχε 3 εκκλησίες και ένα δημοτικό σχολείο, ο αριθμός των μαθητών. Λοιπόν, και ήταν φανερό ότι τούτον τον κόσμο τον εχάλασε στον τρόπο που εκφράζεται η εκπαίδευση. Ήταν φανερό. Όταν έβγαινε ένας βοσκός που μάλλον δεν είχε πάει σχολείο να περιγράψει τις φτώχειες που επέρασε, ήταν συναρπαστικό. Διότι όταν εγκολποθείς μια γλώσσα που δεν είναι τη ζωή σου, γίνεται τελικά ξύλινη. Είμαι από την Κύπρο. Πήγα στην Ελλάδα να σπουδάσω στα 20 μου. Έζησα στην Ελλάδα επί 26 χρόνια. Κινούμουν στο ακαδημαϊκό περιβάλλον του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, όπου υπάρχει μια συγκεκριμένη εκφορά της κοινής νεοελληνικής της λόγιας. Πολλοί διερωτούνται, όταν ήμουν υπουργός, γιατί ο Χριστόφιας έβαλε έναν υπουργό Καλαμαρά. Γιατί προφανώς ενοχλούσε το γεγονός ότι δεν πολύ μιλάω τα κυπριακά. Και δεν έχω κανένα πρόβλημα με τα κυπριακά, τα μιλάω καλά, αλλά η αλήθεια είναι ότι οι αυτοματισμοί μου είναι στη λόγια κοινή νεοελληνική, δεν είναι στα κυπριακά πια. Φανταστείτε λοιπόν αυτή την πίεση να ασκείται όλο και περισσότερο σε όλο και περισσότερους ανθρώπους. Ασχολείσαι με το blogging, Παύλο, σωστά? Ναι. Πόσα χρόνια? Που το 2008, έχει 5 χρόνια. 5 χρόνια. Τι σε κάνει να εκφράζεσαι καλύτερα και πιο άνετα? Νομίζω εξαρτάται πολλά από το τι γράφω. Το τι γράφω, σε ποιον απευθύνομαι. Δώσ' μου ένα παράδειγμα, ας πούμε. Κοίταξε, ο ένας διαχωρισμός που κάνω είναι ότι έχει πράγματα που απευθύνουμε πολλά συγκεκριμένα σε Κυπραίους. Και κάπου φκένει μου ότι ναι, να μιλήσω στον Κυπραίο, τον συμπατριώτη μου, στη γλώσσα που συνεννοούμαστε. Θέλω να του πω ότι θα του ελάρουν αν ήταν ο μπρος μου και κουβεντιάζαμε. Έχει άλλα που, εντάξει, δεν το θεωρώ, ας πούμε, δεν μου φκένει με την έννοια, ότι γράφω κάτι πιο γενικό, ας πούμε, που ίσως θα προτιμούν και έναν αναγνώστη που δεν την ξέρει την Κυπριακή, να κοπιάσει, να διαβάσει. Αν θέλω να απευθυνθώ σε όλον και στον ελληνικό κόσμο, ας πούμε,
Δεν έχω λόγο να γράφω στα κυπριακά για να πετύχω τι, ας πούμε, να φανεί ότι. Οι ορισμένοι θεωρούν το λίγο δίθεν, ας πούμε, τι, να του παίξω τον έξυπνο, ότι γράφω στα κυπριακά, και τρέχα γύρευε, ας πούμε, έβρινε μπουλαλό. Βερόνικα. Βερόνικα, είσαι μαθήτρια. Ναι. Τι τάξη πήγε? Δεύτερα λυκή. Αν θέλεις να πεις στη φίλη σου να πάτε για καφέ, ας πούμε. Πας για καφέ, έτσι. Ναι. Και θέλει να σου πει εντάξει. Λαλή σου εντάξει, ο λαλή σου. Ντα. Λαλή σου ντα. Ντα. Αυτό το ντα, ας πούμε, χρησιμοποιάς. Ναι. Στέλνεις και μηνύματα, mail ή SMS. Εντάξει, στα μηνύματα σε άλλο πράγμα γίνεται. Μπορείς να μου περιγράψεις λίγο αυτό, ας πούμε. Πώς γράφεις, σε τι γλώσσα γράφεις όταν στέλνεις SMS στις φίλες σου? Γκρίκλις Ναι, σε κυπριακά. είναι κυπριακά. Και Ναι. το ίδιο, ας πούμε, και στο Facebook, αν κάνεις Ναι, chat ναι. ή οπουδήποτε, έτσι. Ναι. Αυτό πώς το βλέπεις, ας πούμε? Γιατί δεν γράφεις με ελληνικούς χαρακτήρες κυπριακά και γράφεις με λατινικούς? Λίγο περίεργο. Μπορείς να μου περιγράψεις αυτή την περιέργεια, έτσι, με δικά σου λόγια. Πώς το αντιλαμβάνεσαι? Βασικά, που τη μια πλευρά είναι ωραίο, γιατί δεν μπορεί να καταλάβει κάποιος άλλος λαός. Ενώ σου μόνο με Κύπρεους μπορείς να συνεννοηθείς. Με αυτά τα γκρίκλις, Ναι. τα κυπριακά, ας πούμε. Ναι. Γιατί λατινικοί χαρακτήρες Ναι. και είναι κυπριακά. Άρα ούτε κάποιος Έλληνας μπορεί να καταλάβει 100%. Η Κυπριακή έχει ένα πλεονέκτημα απέναντι στην ελληνική. Επειδή δεν έγινε επίσημη γλώσσα, καλός ή κακός, εγώ σχολιάζω ιστορικά τι έγινε, είναι ανοιχτός κώδικας. Ενσωματώνει. Εξακολουθεί να το κάνει στην εποχή μας? Φυσικά. Εμένα η πιο εντυπωσιακή λέξη που υιοθετήσα η Μιτσί είναι τον «ντα». Και απόρουν τον «ντα» τώρα, για το εντάξει, έρχεται από το ρωσικό ναι, ας πούμε, ή έρχεται από το ελληνικό εντάξει που αρκείται ο άλλος να το ολοκληρώσει. Μπορείς να μου πεις πώς γράφεις σε SMS ή στο Facebook το τσε? J-E. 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 J. Δεν το γράφεις T-Z-A-I ή I-E. Γράφεις το Με J και E. Ναι. Και μπορείς να μου το προφέρεις? J. Οι νέες τεχνολογικές αλλαγές με την ηλεκτρονική τεχνολογία νομίζω ότι είναι αντίστοιχες της τεράστιας αλλαγής που έγινε με το ραδιόφωνο. Διότι όταν μιλούμε για γλώσσα, αντιλαμβάνεσαι ότι έχουμε δύο επίπεδα. Το ένα επίπεδο έχει να κάνει με τις δομικές, πολιτικές, πολιτιστικές σχέσεις, και το άλλο έχει να κάνει με τεχνολογία, ένα απόφευκτη τεχνολογία. Όταν μιλούμε για προφορικό λόγο, οι Κύπροι έχουν κερδίσει, επιμένουν πεισματικά να διατηρούν την Κυπριακή στην καθημερινότητα τους. Το ζήτημα είναι στις άλλες εκφάνσεις της ζωής, πώς χρησιμοποιείται. Από τη στιγμή που έχεις το SMS, τώρα να προσπαθείς να καλαμαρίσεις με το SMS, είναι λίγο δύσκολη ζωή. Πάει στο γυμνάσιο. Εντάξει. Και για που πρέπει να σου διδάξουν, υποτίθεται, την ελληνική γλώσσα, κάνεις όμηρο. Αλλά κάνεις όμηρο στο αρχικό. Οπότε υποχρεώνεσαι να βγαίνεις σπίτι και να κρατάς την ονομαζόμενη κετάπαν ή λειψία. Λοιπόν, οπότε κάνεις αποσπάσματα, αρκετά αποσπάσματα για να σου κάνουν διαγωνίσματα και να σου δώσουν βαθμούς, και πάει στην Αγγλία, εγώ προσωπικά, και καταλαβαίνεις ότι οι άλλοι ξέρουν τι έγινε μες στον όμηρο. Ξέρουν τους ρόλους των ηρώων, έχουν τους αναλυμένους. Ξέρω, και εσύ κουβαλάς έναν κέλυφος. Η πρόβλεψη μου είναι ότι δυστυχώς στην προοπτική του χρόνου, των πολλών δεκαετιών, η Κυπριακή θα ξεσθενίζει όλο και περισσότερο. Η θέση μου είναι απλή. Καταρχήν, πρέπει να πω ότι δεν πιστεύω, ως κοινωνικός επιστήμονας, δεν πιστεύω ότι αυτά τα φαινόμενα μπορούν να ενταχθούν σε μια διαδικασία κοινωνικού engineering ή εκπαιδευτικού engineering. Δεν δουλεύουν αυτά τα πράγματα και όπου επιχειρήθηκε να εφαρμοστούν δεν πιάσαν τόπο. Και ίσα ίσα δημιούργησαν πολλές πιέσεις, οι οποίες στη συνέχεια οδήγησαν σε πολλές συγκρούσεις. Ένα μεγάλο παράδειγμα αυτού είναι τα φαινόμενα που παρατηρήσαμε μετά τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας. Όπου ουσιαστικά πολλές χώρες, όπως το Μαυροβούνιο, μιλούσαν σερβικά. Και σήμερα ψάχνουν να βρουν μέσα στην γλώσσα ιδιομορφίες διαλεκτικές για να τις περάσουν στην εκπαίδευση ώστε να αποκτήσουν δική τους γλώσσα που να δικαιολογεί, ας πούμε, την κρατική οντότητα η οποία δημιουργείται. Αυτό όμως δεν είναι μια περίπτωση απόσχησης? Ναι, είναι τεχνητά και είναι λάθη. Επομένως, εμείς
στην Κύπρο, ποια είναι η θέση μου. Είμαι βέβαιος ότι πολλοί θα ενδιαφέρονται να ακούσουν την άποψή μου. Καθώς ήμουν υπουργός παιδείας, που η πολιτική του συζητήθηκε πάρα πολύ ως προς αυτά τα θέματα. Η άποψή μου είναι ότι προφανώς η γλώσσα στην Κύπρο δεν μπορεί να είναι άλλη από την κοινή νεοελληνική. Από την άλλη μεριά όμως, έχουμε χρέος να προστατεύσουμε όσο μπορούμε την κυπριακή διάλεκτο από την πίεση της κοινής. Για ποιους λόγους πιστεύετε πρέπει να πράξουμε αυτό? Κοιτάξτε, ενώ οι άνθρωποι αισθάνονται άνετα να τη χρησιμοποιούν καθημερινά, θα πρέπει αυτό να τιμάται, να εκτιμάται και να διευκολύνεται. Σαν μια μορφή διατήρησης κάποιας προφορικής παράδοσης? Σαν μια μορφή διατήρησης μιας προφορικής εθνικής ταυτότητας στους Κύπριους και δει στους Ελληνοκύπριους? Κοιτάξτε, ξέρετε ότι αυτό το θέμα είναι πάρα πολύ λεπτό. Η Κύπρος είναι ανεξάρτητο κράτος. Και είναι πρόσφατο ανεξάρτητο κράτος. Έχει ιστορία όλο και όλο 50 χρόνων και αυτή η ιστορία είναι μια ματοβαμμένη ιστορία. Σε πολλά επίπεδα. Σε επίπεδο σίγουρα διακοινωτικό, στις συγκρούσεις μας με τους Τούρκους, και ακόμα και σε επίπεδο εμφύλιων σπαραγμών. Επομένως είναι πολύ λεπτό και από μέρους μου και από την πλευρά, αν θέλετε, του ακαδημαϊκού κοινωνικού επιστήμονα, αλλά και από την πλευρά ενός ανθρώπου ο οποίος χρημάτισε περίπου για 4 ως υπουργός παιδείας, θα ήταν άσοφο να αγγίξω αυτές τις πληγές. In Cyprus you will never feel or be alone, and soon my friends you'll find yourselves walking with Lady Aphrodite, we keep evoking. Φίλοι, καλώς ορίσατε στην Κύπρο. Το ντοκιμαντέρ που μόλις παρακολουθήσατε δεν είναι επουδενή μια γλωσσολογική μελέτη. Επίσης δεν έχει σκοπό να επαναφέρει τη γλωσσική κόντρα που υπήρξε στην Κύπρο διαχρονικά στις δεκαετίες του 80 και του 90. Σκοπός αυτού του ντοκιμαντέρ είναι να αντλήσει και να εξερευνήσει όλα εκείνα τα στοιχεία μιας χαμένης κυπριακής ταυτότητας, τα οποία αναπόφευκτα απορρέουν από τη γλωσσική σύγκρουση στην Κύπρο και από την πίεση που άσκησε η γλώσσα στην έννοια της εθνικής ταυτότητας. Όταν επαναπατρίστηκα πριν 2 χρόνια στην Κύπρο και που έχω μια δυναμία στο να προσαρμοστώ στα κυπριακά, όπως τα μιλάει ο παππούς μου, όπως τα μιλάει με έναν διακόπτη όν και όφ ο πατέρας μου, γιατί αισθάνομαι αυτό το κόμπλεξ απόρριψη? Έρχεσαι και είσαι μια μικρή ανομαλία. Είσαι ένας πραγματικός Ελληνοκύπριος. Είσαι Κύπριος, δεν είσαι και τα δύο. Το πού θα σε κωδικοποιήσει η όλη διαδικασία πηγάζει από το γεγονός ότι η ίδια η μορφή, οι ίδιες οι λέξεις σου είναι ανισομερείς. Δηλαδή υπάρχει ένα λου παραπάνω, ένα του πιο λίγο, και το πράγμα απευθείας σε κωδικοποιεί. Ο Καλαμαράς θα μιλά καλαμαρίστικα, ο Κυπρέος θα μιλά κυπριακά. Εσύ είναι σαν να προσπαθείς να μπεις μες στον γυναικονίτη, μες στο εσωτερικό, διότι είσαι δικός μας, αλλά η στραφεύκη σου και είσαι δικός μας.